Η μουσική σας πρέπει να ενηλικιωθεί και γι' αυτό είμαι εγώ εδώ. Για να βοηθήσω. Αν θέλεις, φυσικά. Εννοείται πως θέλω. Ωραία, λοιπόν. Θα υπογράψουμε ένα ιδιωτικό συμφωνητικό που θα με ορίζει ως μάνατζερ της μπάντας. Δεν μπορείς να μιλάς μόνος σου. Πρέπει να είναι ο μάνατζερ της μπάντας μαζί. Και ο μάνατζερ της μπάντας είμαι εγώ. Έτσι πρέπει. Θα γίνω ανάδοχη μητέρα της Ευθυμίας. Πες μου, κάνεις πλάκα. Τι σε ενοχλεί πραγματικά, ότι η Μυρτώδες έχει πια ανάγκη, ή ότι εσύ συνεχίζεις να την έχεις ανάγκη και η Ευθυμία σου πάρει τα πρωτεία? Τι λέει τώρα αυτό? Χάρισε σε ένα κορίτσι που μέχρι τώρα δεν είχε τίποτα, μια ολόκληρη οικογένεια. Έφυγε η κόρη, έφυγε η εγγονή και πανικοβλήθηκες. Τι μου λες? Μου λες ότι την εκμεταλλεύομαι? Εγώ έκλεισα κρυφά ραντεβουδάκια με τον παραγωγό. Έτσι. Ένα θα σου πω, εγώ δεν είμαι πλασμένη για αγρότησα. Παράτησες τον Στέφανο. Ή το Στέφανο θα παρατούσα ή θα σκότωνα τη μάνα του. Εδώ το μαγαζί έχει μια δυναμική. Θα μπορούσαμε να το κάνουμε κανονικό live stage. Α, πολύ ωραία. Τώρα εκτός από την μπάντα θες να μου φας και το μαγαζί. Η Ευθυμία είναι η κοπέλα μου. Όταν με λέει η κοπέλα του, δεν μπορώ. Τρελαίνομαι. Χαλάλι τα 100 ευρώ. Να σε λίγο αρχίζει. Καλημέρα σε όλους τους ακροατές μας. Καλημέρα και σε σένα. Έχουμε την τιμή και χαρά σήμερα να φιλοξενούμε μια από τις πιο hot μπάντες που μόλις έσκασε μύτη στο YouTube και με ταχύτητα φωτός έγινε viral. Πώς? Με ένα νανούρισμα. Για ποιον γράφτηκε αυτό το νανούρισμα? Για ποιον, για σένα. Έχουμε κοντά μας τον ιδρυτή και lead vocalist της μπάντας, Cem Ozturk. Ο μπαμπάς είναι αυτός. Ο γιος μου είναι. Δυνάμωσέ τώρα, Λί. Πόσα χρόνια ασχολείσαι με τη μουσική και πόσα χρόνια υπάρχει η μπάντα με την τωρινή τη σύνθεση? Τι έγινε, παιδιά, τώρα? Απαριθμό 5 χρόνια στην ασχολία μου με τη μουσική και 3 χρόνια με τον group. Παιδιά, βιάζομαι, παιδιά. Σουτ, μιλάει ο νεψιός μου. Και τι ξεστομίζει. Μια χαρά τα λέει, Πες μας τώρα λοιπόν πώς αισθάνεσαι που μετά από 3 χρόνια έτσι εντατικής ενασχόλησης με τη μουσική καταφέρατε να γίνετε γνωστοί μέσα σε μια νύχτα με ένα νανούρισμα? Κοίτα, νομίζω ότι ό,τι και να ανεβάζαμε στα social media πάλι το ίδιο θα γινόταν. Ο κόσμος μας γουστάρει και αυτό φαίνεται. Οι fans μας ακολουθούν σε όλα τα live μας. Πάρ' το πίσω. Κοίτα, ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κόσμο μας και για αυτούς θα συνεχίσουμε κιόλας να γράφουμε ακόμα πιο ωραία τραγούδια. Μπράβο, κουκλέ μου, ωραία το σούσες. Τέλεια. Πού σας βρίσκουμε αυτή την περίοδο? Έλα, Τζέμ, τσάμπα διαφήμιση, έλα. Μέχρι τώρα παίζαμε σε μικρά κλαμπάκια και δεν χωράγαμε. Αλλά από αύριο θα παίζουμε στο May Day μέχρι τέλος του μήνα και στη συνέχεια θα παίζουμε σε μεγάλες σκηνές σε Αθήνα και Θεσσαλονίκη, όπως θα κάνουμε και περιοδεία σε όλη την Ελλάδα. Τα ήξερες εσύ όλα αυτά? Αν τα ήξερα δεν θα έπαιρνα καινούργια φώτα για το stage. Τζέμ όμως. Ας πούμε και λίγα λόγια για σένα. Ας ξεκινήσουμε με την καταγωγή σου. Ο Ozturk είναι τουρκικό όνομα, σωστά? Ναι, ο πατέρας μου είναι Τούρκος και η μητέρα μου ήταν Ελληνίδα. Κλείστο! Όχι. Θέλω να ακούσω ότι άλλες παπαριές θα πει. Τώρα ο πατέρας μου συζεί με μια άλλη γυναίκα η οποία είχε 2 παιδιά από τον προηγούμενο γάμο. Α, έχει 2 παιδιά έτσι, χαλαρά. Συγγνώμη, εγώ είμαι η άλλη γυναίκα. Ζωγράφισε. Εντάξει, στην αρχή η επιβίωση ήταν προβληματική. Συμβίωση, αγάπη μου, έλεος, τι τον αμολύσατε? Ξέρει αυτός τι λέει, επιβίωση. Αλλά σιγά σιγά βρήκαμε την άκρη. Μου φαίνεται Την παραβρήκατε, έτσι δεν είναι? Φασώθηκες με την κόρη της γυναίκας του πατέρα σου, σωστά? Τι του είπες? Τι? Γέλασε μπαμπάς. Αχ, το μπαμπάκα που γελάει. Καλά χαζό είναι αυτό το παιδί, ρεζίλι μας έχει φέρει. Καλά δεν το δασκαλέψατε πριν πάει να μιλήσει. Εγώ νόμιζα ότι θα μιλήσει μόνο για μουσική. Τα όργανα πάντως, άριστα. Και εσύ. Καψούρα ήταν. Τι είπε? Τι να ακούσεις κι εσύ, τώρα πίνεις. Και από αυτή την καψούρα προέκυψε και μια κόρη. Προέκυψε όπως το λες. Και για αυτήν έγραψε και το νανούρισμα. Εντάξει,
Ήμασταν πολύ νέοι για παιδί, το καταλαβαίνεις αυτό. Βαστάτε Τούρκοι τάρματα. Καλά. Μας εκθέτει όλους. Όλους εκτός από μένα. Για μένα ούτε λέξη. Πες μας τώρα λοιπόν, Πώς τα φέρνεις βόλτα και με οικογένεια και με μουσική? Καλά και εσύ, οικογένεια, κόψε κάτι. Εντάξει, το παιδί ζει με τη μητέρα του. Φυσικά και το βλέπω, αλλά η τέχνη θέλει θυσίες. Και εγώ δεν μπορώ να ασχοληθώ με τίποτα άλλο πέρα από τη μουσική μου. εκτιμώ αφάνταστα τους καλλιτέχνες που αφιερώνονται στην τέχνη τους. Ειδικά κάποιους ανθρώπους σαν και εσένα που στην παιδική τους ηλικία πέρασαν κάποιο ζόρι και αυτό το ζόρι το μετοσιώνουν σε μουσική. Όπως τα λες είναι. Η αλήθεια είναι ότι έφαγα πολύ bullying για το όνομά μου. Αλλά γι' αυτό γράφω τραγούδια. Και τα τραγούδια σου θα έλεγα ποικίλουν σε ύφος, σωστά? Ναι, εμείς δεν ακολουθούμε την περπατημένη. Εμείς ψάχνουμε δικούς μας μουσικούς δρόμους. Ωραία τα λέει, Εσύ πρέπει επειγόντως να πας σχολείο. Τι, είπε κάτι λάθος. Που περπατημένη, παιδάκι μου, τι περπατημένη, πού θα την περπατήσουν στα καλυτερίμια. Όντως καταλάβαμε τι θέλει να πει. Για πες μας, Τζέμ, τώρα. Παίρνετε πολιτική θέση με τα τραγούδια σας? Εμείς γράφουμε μουσική, δεν κάνουμε πολιτική. Θεωρούμε ότι η πολιτική χωρίζει τους ανθρώπους, η μουσική τους ενώνει. Εννοείται ότι τους χωρίζει, Τζέμ. Τους χωρίζει. Πάμε λοιπόν το... Παραδεκτό. Πάει καλά, ρε, ο δικός σου. Τον Γκέλι τον έφτιαξε και πάει και δίνει την πρώτη του συνέντευξη αλλού. Αλλού τρώει αλουπίνα, αλλού πάει και το δίνει. Τον άκουσες, Όχι, ευτυχώς. Ο Κωνσταντίνος μου το είπε. Το παιδί μένει με τη μάνα του. Και εγώ δεν μπορώ να ασχοληθώ με τίποτα άλλο εκτός από τη μουσική μου. Είπε τέτοιες μαλακίες. Ακριβώς όπως τα λέω. Λες και μας κάνει τη χάρη και έρχεται και βλέπει το παιδί που και που. Κουραμπιέ μου, εγώ σου τα έλεγα. Λούσου τα τώρα. Θέλω πάρα πολύ να ακούσω την εξήγησή του. Πήγαινε να άνοιξε την πόρτα. Σύσσωμο το σόι. Να το χαίρεσαι. Πούλησε το φίλο του και ξεβούλησε την οικογένειά του. Γιατί τον άφησες να πάει? Πού να ξέρω ότι θα πείτε τις βλακίες. Καλά, με τα τούβλα που πέταξε χτίζεις μάντρα, έτσι. Μην τον αφήνετε να κυκλοφορεί ελεύθερος. Όσο γι' αυτό τελευταία φορά. Δεν μπορείς να φημώσεις ένα καλλιτέχνη. Κανόνισε μη φημώσω εσένα που δεν είσαι και καλλιτέχνης. Θυμία μου κι εγώ αυτό πίστευα. Αλλά αν ο καλλιτέχνης είναι να λέει τέτοιες μπουρδες, τότε καλύτερα να το φημώνεις. Ο πατέρας μου συζεί με άλλη γυναίκα. Ρε παιδιά, μήπως είχε τρακ. Όχι, ήθελε να το παίξει άνετος. Ότι και καλά δεν δεσμεύεται με τίποτα και με κανέναν η αμοιβάδα. Πάντως εγώ πιστεύω ότι τον ζηλεύετε. Να τη χαστούκίσω. Ντίνα. Εσύ να μην ανακατεύεις τα οικογενειακά μας. Τι, είναι πάρα πολύ φρέσκια στην οικογένεια. Τα πήγα καλά! Σούπερ, να σου πω, δικά σου ή στα είχε γραμμένα? Κάποια γραμμένα, κάποια δικά μου. Εντάξει, δεν φαινόταν να κοπιάζω. Όχι, ρε, άνετος, χαλαρός, cool. Αλλά και σοβαρός εκεί που πρέπει. Και το χάγχος. Να σου πω, αυτά για τα μαγαζιά που μας έλεγες, από πού προκύψανε? Προκύψανε εκείνη τη στιγμή, μας έκανε έκπληξη. Και guess what? Τι ρε? Σε 15 μέρες, στουντιάκι. Ηχογράφησε το πρώτο μας CD. Τι στουντιάκι βασικά? Στουντιάρα! Ρε φίλε! Τι έγινε, αδέρφια, το γιορτάζετε? Εννοείται πως το γιορτάζουμε. Αυτό δεν περιμέναμε τόσο καιρό. Μπα, εγώ το περίμενα ακριβώς έτσι, ρε φίλε. Να κάτσω ή σας χαλάω τη φάση? Κάτσε ρε. Εννοείται ότι θα κάτσεις, το ρωτάς. Δεν ξέρω, τώρα τελευταία αισθάνομαι κάπως παρήσακτος. Δεν είπες τίποτα, ρε, ότι φτιάξαμε μαζί την μπάντα. Πουθενά ο Θεό, δεν υπάρχει. Ούτε για τα ονόματα των παιδιών είπα. Ναι, ρε, δεν τα είπε, είσαι καλά. Ναι, και στην τελική εγώ δεν οδηγούσα τη συζήτηση. Ό,τι με ρωτούσε, απαντούσα. Τζεμ, μίλησες μόνο για τον εαυτό σου και η μπάντα δεν είσαι μόνο εσύ. Τώρα τι θες να μας βάλεις, να τσακωθούμε μεταξύ μας? Όχι, ρε φίλε, δεν θέλω να σας βάλω να τσακωθείτε μεταξύ σας. Ανησυχώ. Τώρα κάνετε τα πρώτα σας βήματα και κάνετε λάθος. Και για να μην ξεχνιόμαστε, μου χρωστάτε και 1,5 χιλιάρικο. Κάτσε, από τι? Από κάτι συμπληρωματικά φώτα που έβαλα για το stage. Και τώρα που θα ξεκινήσετε να παίζετε σε άλλα μαγαζιά, παρακαλώ να με ξεπληρώσετε. Και ευτυσμένος και μαλάκας παραπάει. Πάντως η αλήθεια είναι ότι ο Τζεμ φέρθηκε σαν αδίστακτος καριερίστας. Έλα μωρέ μαμά, μην είσαι υπερβολική. Για τον Τζεμ μιλάμε, τον ξέρουμε όλες πολύ καλά. Γι' αυτό ακριβώς το συζητάμε, Έλλη. Θα δώσει κι άλλες συνεντεύξεις, πρέπει να το φρενάρουμε. Θέλει υποστήριξη το παιδί. Αρχικά ψυχολογική και αν δεν συμμορφωθεί με το καλό, τότε με το ζόρι. Πω, σας φοβάμαι. Και πολύ καλά κάνεις. Πάντως θέλει λίγη προσοχή με το πρεσάρισμα. Μην του γυρίσει ανάποδα και γίνει χειρότερα. Α, σιγά μην το φοβηθούμε κιόλας. Όχι, εγώ συμφωνώ. Είναι πεισματάρης. Εντάξει, εννοείται, με το μαλακό. Γεια σας! Και γεια σας. Οκ, πολύ μαλακά το φτύσατε. Μπορείς να σταματήσεις να σχολιάζεις τα πάντα. Είναι εκνευριστικό. Α, όχι.
Δεν θα τα βάλεις μαζί μου επειδή κρανιώθηκες με το δικό σου. Δεν θα το πληρώσω εγώ όλα τα στραβά εδώ μέσα. Πάντως έχει ένα δίκιο η Ευθυμία. Φταίς και εσύ, Έλλη μου. Ορίστε. Ναι. Έπρεπε να το συμβουλέψεις πριν πάει σε αυτή τη ρημάδα την εκπομπή. Συγγνώμη. Πώς φτάσαμε στο σημείο ότι φταίω εγώ? Θες να το πάρουμε από την αρχή? Ποιος ανέβασε τον ανούρισμα στο ίντερνετ και τον ξέρεις τον Τζέμ πόσο ανώριμος είναι? Γυρεύοντας πήγαινες. Νομίζω ότι το πρόβλημά σου είναι ότι ο αδερφούλης σου πούλησε τον Τεό. Οπότε, αν θες να τσακωθείς με κάποιον, πήγαινε τσακώσου με τον Τζέμ, όχι με μένα. Κοριτσάκι μου, δεν ήρθαμε εδώ για να τσακωθούμε. Αλλά μην βγάζεις απ' έξω την ουρά σου. Εσύ τώρα τι πετάγεσαι, αφού έχεις μαύρα μεσάνυχτα για όλα? Καλά. Δεν χρειάζεται να ξέρω πολλά για να βλέπω ότι ο Τζέμ σε χειρίζεται. Εμένα δεν με χειρίζεται κανείς. Δεν πήγα εγώ να αρμέγω κατσίκες για χάρη κάποιου. Τώρα γίνεσαι πικρόκολλη. Μα ρε μαμά, με καθίζετε στο σκαμνί και με δικάζετε. Να παραδέχεσαι τα λάθη σου, Έλλη. Δεν γίνεται να το παίζεις μονίμως αθώα. Βαρέθηκα. Στο καλό. Καμιά άλλη θέλει να φύγει? Και εγώ πολύ ευχαρίστως την κάνω. Και εγώ νομίζω. Δίνα. Ναι. Πάμε. Μας ταχώνει κιόλας. Ποια? Η Ελίτσα. Ρε κουραμπιέ, zip it. Πολύ σωστά κάνεις, αγόρι μου, και το βάλεις στα πόδια. Δεν τα βάζεις με τόσες γυναίκες αγριεμένες. Βρε, ούτε με μία μη σου πω. Καλά, κάνεις δε χάρηκε για το interview. Δεν μας άφησες, αγοράκι μου, να το χαρούμε αυτό το interview. Γιατί? Ένας που σε άκουσε και δεν σε ξέρει θα νομίζει ότι είσαι από διαλυμένη οικογένεια και κακοποιημένος. Έπρεπε να είσαι πιο προσεκτικός με αυτά που λες. Είχαμε συνεννοηθεί με τον παραγωγό για το τι θα πω. Λόγω πρόμο. Να μην βγει η λανθασμένη εικόνα προς τα έξω. Ναι, αλλά ακούστηκες πάρα πολύ αδιάφορος για την οικογένειά σου. Πάρα πολύ εγωιστής και πάρα πολύ χαμηλού επίπεδου, να σου πω τώρα. Κοινός ρεμάλι. Τουλάχιστον να έλεγες πως ξαναπήγες στο σχολείο. Να ακουστεί και κάτι θετικό. Να πάρουν και ένα μήνυμα οι νέοι που σ' ακούνε. Μη με ξενερώνεις τώρα. Εγώ, αν θες να ξέρεις, κάνω μουσική. Δεν στέλνω μηνύματα. Και μιας και με πρόλαβες, εγώ δεν ξαναπάω σχολείο. Γιατί? Γιατί έχω πρόβες, γιατί έχω live, γιατί έχω τα interview. Το σχολείο θα κοίταγα. Σωστά, το σχολείο θα κοίταγες. Βέβαια, το σχολείο θα κοίταγε. Τι λάθη έχω κάνει με αυτό το παιδί. Αυτά που εύχομαι να μην κάνω εγώ με το δικό μου γιο. Ναι, δεν τίμψιμτη. Ναι, τίμψιμτη. Εσύ, αντί να με παρηγορήσεις, μου στρίβεις κι άλλο το μαχαίρι. Και άμα σε παρηγορήσω, θα γίνει καλύτερος ο Τζέμ. Θέλω να σε δω όταν θα μεγαλώσει ο Ταρίκ και θα κάνει το κεφαλιού του. Τότε να σε δω, κυραλή μου, τι θα πεις. Τότε να σε δω. Θα του κόψω τα ποδάρια. Δεν είμαι εγώ με τι να με κάνει ό,τι θέλει ο γιος μου, με χορεύει στο ταψί. Θα το χτυπήσω κάτω σαν χταπόδι. Θα του σπάσω τα παΐδια. Μ' ακούς? Έφυγε. Έφυγε. Κατάλαβες? Η Έλλη μονίμως δεν ξέρει τίποτα για το φόνο. Ποιον φάγανε? Τι κάνεις? Τίποτα. Κλαις? Όχι μωρέ τώρα, κάτι αλλεργίες. Αυτό δεν το ανέχομαι. Ούτε εγώ, είναι πάρα πολύ εκνευριστικό. Μύτες, αρχίζει και σε τρώει το σώμα σου, άστα. Σταμάτα να είσαι τόσο ευαίσθητος. Πολύ ωραία, θα βάλω κολλήριο. Θεό, όλοι σε εκμεταλλεύονται. Μονίμως, έλα μωρέ, ο Θεό δεν θα πει τίποτα. Ο Θεό είναι κουτάβι. Ο Θεό μασάει ό,τι και να του πεις. Σταμάτα να είσαι τόσο καλόψυχος. Εγώ το είπα αυτό. Εσύ. Βλέπεις τι κάνεις. Επειδή δεν μπορείς εσύ να αντιδράσεις, με κάνει να φαίνομαι εγώ η κακιά. Σε τι να αντιδράσω? Σε όποιον σε εκμεταλλεύεται, Θεό. Είτε αυτός είναι άγνωστος, είτε είναι φίλος, κολλητός. Σταμάτα να είσαι για όλους το εύκολο θύμα. Και εσύ σταμάτα να μου κάνεις κήρυγμα. Τι? Αυτό που άκουσες, Δηλέκ. Εσύ είχες ποτέ αληθινούς φίλους? Κολλητούς, αδερφικούς, που χαίρεσαι διπλά με τη χαρά τους και στεναχωριέσαι με τη λύπη τους? Είχες ποτέ τέτοια σχέση? Τέτοια ακριβώς όχι. Τότε μη μιλάς. Το εύκολο θύμα. Ναι, προτιμώ να είμαι το εύκολο θύμα από τον να είμαι αυτός που χαλάει αυτή τη σχέση. Και μην ψάξεις χαρτομάτιλα, τα τέλειωσα. Αχάριστα παιδιά, εγώ αυτό έχω να πω. Κατάλαβες. Τους στηρίζουμε σε κάθε απόφαση που παίρνουν, όσο παράλογη κι αν είναι. Και αυτό είναι το ευχαριστώ. Όταν κάνεις κάτι με την καρδιά σου, μην περιμένεις ευχαριστώ. Καλά. Και εμείς τα ίδια λέγαμε γιατί μας βόλευε.
Σε τι? Τι σε τι? Είμαστε γαϊδούρια. Θεωρούσαμε ότι οι γονείς μας ήταν υποχρεωμένοι να μας κάνουν όλα τα χατήρια. Ο γονιός, όταν αποφασίζει να γίνει γονιός, είναι υποχρεωμένος. Και χρεωμένος, μη σου πω. Ευθυμία, πρόσεχε, μη με τσιτώνεις, γιατί τα νεύρα μου δεν είναι καλά. Γεια. Γεια. Εσύ αυτό έχεις να πεις μόνο? Και τι θες να σου πω για ποίημα? Ορίστε μας, νάτα μας και ηρωνία. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Να χαίρεσαι το φίλο σου. Βόηδα, ρε. Α, όλοι να το χαιρόμαστε. Μια μέρα θα μας κάνει πολύ περήφανους. Οπωσδήποτε. Κοίτα να το μαζέψεις λίγο. Ο Τζέμ πια δεν μαζεύεται, έχει ξεφύγει. Και έχεις βάλει και στο χεράκι σου σε αυτό. Δική σου ιδέα δεν ήταν να παίξουμε στο μαγαζί? Εγώ ήθελα απλά να βοηθήσω το φίλο μου να κάνει αυτό που πραγματικά γουστάρει. Και το έκανε, ρε παιδιά. Γιατί χαλιώσαστε? Γιατί δεν χαιρόσαστε για τον Τζέμ? Πώς μωρέ το έκανε? Χρησιμοποιώντας το φίλο του και την οικογένειά του, δεν βλέπεις τίποτα στραβό εσείς αυτό? Όλοι αυτό δεν θα κάναμε. Δεν έρχονται τέτοιες ευκαιρίες κάθε μέρα. Ευκαιρία είναι να πληγώνεις τόσο κόσμο. Όχου, ας γίνει λίγο πιο σκληρός αυτός ο κόσμος. Πολύ ρομαντικό τσουτσού δεν έχει γίνει το θεματάκι. Μεγαλέ, θα πάω στο παράκι να έρθω. Εσύ να κάτσεις κάτω να διαβάσεις. Τη Δευτέρα γράφεσαι στο σχολείο. Και τι θα γίνει τώρα, θα βγάλω την ύλη ενός χρόνου μέσα σε ένα Σαββατοκύριακο? Πόσο καιρό σου λέω να κάτσεις να διαβάσεις? Δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Καλά να πάθεις τώρα. Καλά, εντάξει, αυτό που λέει έχει δίκιο. Τα 2 μέρες. Μου λες κάτι εσύ? Και εσύ? Σηκωθήκανε τα πόδια εδώ πέρα να χτυπήσουν το κεφάλι. Πρόσεχε, γιατί είσαι φιλοξενούμενος σε αυτό το σπίτι. Έλα, βρε Μύρτιλο, εντάξει, κι εγώ φιλοξενούμενη είμαι. Εσύ είσαι αδερφή μου. Και δεν μου σπάς και τα νεύρα όλη την ώρα. Α, οκ. Από ό,τι κατάλαβα, δηλαδή, η φιλοξενία μου λαμβάνει τέλος. Όχι, δεν είπα αυτό. Αυτό που λέω όμως είναι ότι όποιος ζει σε αυτό το σπίτι πρέπει να δείχνει σεβασμό. Αν μπορούσα να μαζέψω τα πράγματα μου αυτή τη στιγμή και να φύγω, θα το έκανα. Καλά, μην τρελαίνεσαι, βρε μωράκι, εντάξει, δεν το εννοούσε. Έλα, σταμάτα τώρα γιατί είμαστε στην τσίτα, δεν το βλέπεις? Και όποιος είναι στην τσίτα ξεσπάει πάνω μου. Πάντως κι εγώ γι' αυτό θέλω να πάω στον παράκι για να ριλαξάρω λίγο. Άντε τράβα μέσα να διαβάσεις. Θες να πιεις και μπύρες? Γαμώτο, δεν την μπορώ αυτή την καταπίεση. Καλό κουράγιο. Χέσε μας και εσύ ρε Στέφανε. Άντε άρμεξε καμιά κατσίκα, άντε. Καψουρά, αυτά έχεις να πεις για μένα? Καψουρά. Μα ήσουν η μεγάλη μου καψουρά, δεν ήσουνα? Ήμουνα. Και τώρα τι είμαι, Τζεμ, η τροφός του παιδιού σου? Ποια? Ούτε το όνομά μου δεν είπες. Δεν θες να με θυμάσαι? Μωρό μου, τι είναι αυτά που λες? Εσύ τα είπες με άνεση και φράδια. Ναι, τα μισά μου τα έχει γράψει ο παραγωγός στο χαρτί. Κακώς, έπρεπε να στα γράψει όλα. Όταν είναι να το κάνεις το έγκλημα, Τζεμ, να το κάνεις ολοκληρωμένο. Έλλη, το έγκλημα δεν το έκανα αυτό μόνο για μένα. Αλήθεια, έτσι ακούστηκε. Τότε να ξεπουλώσω τα αυτιά σου. Από αυτήν την ιστορία δεν θα κερδίσω μόνο εγώ, αλλά και εσύ και η Ερμίνα, μην πω κι όλο μας το σόι. Σοβαρά, εσύ έχεις μεγάλες βλέψεις. Στο top 5 της Ελλάδας, μη σου πω και του εξωτερικού. Γιατί όχι? Άμα πίστευες στα όνειρά μου θα με στήριζες και δεν τα κορόιδευες. Τζεμ, επειδή σε αγαπάω, στο λέω. Ξύπνα. Διώχνεις όλους τους ανθρώπους από δίπλα σου. Καμία επιτυχία δεν έχει αξία όταν δεν έχεις τους αγαπημένους σου. Ξεράσω όλου. Πολύ μελό ακόμα και για σένα. Και αν υπήρχε μία πιθανότητα να σε συγχωρήσω, μόλις την έχασες. Ρε αδερφούλα μου, πολύ σοβαρά δεν το έχεις πάρει. Ναι. Και ξέρεις γιατί? Γιατί φάνηκε τι είμαστε στο μυαλό του Τζεμ. Και στο μυαλό του Τζεμ δεν είμαστε ποτέ οικογένεια. Και αυτό το υπογράφω ως ψυχολόγος. Καλά. Δεν είναι η πρώτη φορά που κάνεις λάθος γνωμάτευση. Καλά. Αστείευομαι. Έλα, μην είσαι έτσι, ρε γαμώτο. Είναι δυνατόν? Έφυγα από την κατάθλιψη του χωριού για να έρθω στην κατάθλιψη της πόλης. Καταφωνεί. Σιγά μην το απαντήσω. Καλά, και εσύ γιατί δεν τον διαγράφεις? Δεν υπάρχει περίπτωση. Θέλω να βλέπω πότε με παίρνει, πόσο του λείπω. Αν δεν το δω να βγαίνει στα κανάλια να με ψάχνει, δεν υπάρχει περίπτωση να ικανοποιηθώ. Μα γιατί να βγεις στα κανάλια? Σαρπαντίνα, δεν του είπες ότι φεύγεις? Τίποτα, ούτε ένα σημείωμα. Τι σημείωμα, μωρέ, τι με έχω σαν εσένα που όταν το σκάσει ενημερώνεις με σημειώματα? Δηλαδή, συγγνώμη, αυτός τώρα μπορεί να νομίζει ότι έχεις πάθει κάτι. Ναι. Τι ναι, απαράδεκτο. Όχι. Απαράδεκτο είναι που τα παράτησα όλα για χάρη του και πήγα στο χωριό για να γίνω υπηρέτρια και αποκλειστική για τη μάνα του. Και δεν καταλαβαίνω με ποια μέρος είσαι. Αντί να χαρείς που γλίτωσα, το λυπάσαι κιόλας? Όχι, παιδί μου. Τι όχι, παιδί μου. Αυτό κάνεις. Άντε, έλα στα μάρα και εσύ φύγε. Τι έπαθε? Δύσκολη μέρα σήμερα.
Την εκπομπή την άκουσες? Όχι, θα την έχανα. Και? Τι και? Ελπίζω να μην καμαρώνεις για το κανακάρι σου. Όχι βέβαια. Αφού πήγε και είπε ένα κάρο ανοησίες. Δεν φταίει όμως μόνο ο Τζεμ. Έχεις βάλει και εσύ το χεράκι σου σε αυτό με την. Ή μάλλον για να το πω καλύτερα, δεν το έχεις βάλει αρκετά. Κατάλαβα. Και πού δεν έχω βάλει το χεράκι μου, Μυρτώ? Αν είχες φροντίσει ο Τζεμ να με νιώσει σαν μητέρα του, τώρα δεν θα ακούγαμε αυτά που ακούσαμε. Ξέρεις πάρα πολύ καλά ότι έχω κάνει ό,τι ήταν δυνατό για τον Τζεμ. Προφανώς δεν έκανες αρκετά. Τώρα πού το πας? Να τσακωθούμε οι δυο μας για τους κουταμάρες που πήγε εκεί ο Τζεμ? Όχι. Ξέρεις πάρα πολύ καλά ότι ποτέ μου, μα ποτέ δεν προσπάθησα να πάρω τη θέση της Ναζλή. Αλλά και εσύ δεν προσπάθησες ποτέ να με βάλεις στη θέση της. Δεν το πιστεύω αυτό που ακούω τώρα. Βέβαια δεν το πιστεύεις, γιατί ζορίζεσαι. Και δεν νομίζω πως θα κάτσω για να ακούσω κι άλλα. Να μην κάτσεις. Γεια! Πού στρετεώ? Πω, απίστευτο ρε παιδιά. Πώς άδειασε έτσι το μαγαζί? Καθόλου απίστευτο ρε. Αφού ο κόσμος έρχεται μόνο για τα live. Ρε φίλε, ένα αποχαιρετιστήριο δεν μπορούσαν να κάνουν. Μου το πρότειναν, αλλά δεν ήθελα. Γιατί? Τι να αποχαιρετήσουμε, ρε Κατερίνα, τη φιλία μας. Μεγάλη καφρίλα σου κάνατε το. Σας παρακαλώ, μην ξανασυζητήσουμε για αυτό το πράγμα. Ας πούμε οτιδήποτε άλλο θέλετε. Θέλετε να κεράσω ποτάκια? Τζιν, τεκιλίτσα? Τζιν. Έφτασε. Αν και δεν είναι αυτό που πίνω και πετρέλαιο να μου δίνει στα τόπινα. Τι θες εδώ? Α, ξέχασα, Έχεις αφήσει τη βάση του μικροφόνου σου, σωστά. Ξέρεις που είναι πάρτι. Δεν ήρθα για τη βάση του μικροφόνου. Αλλά? Για να πιω ένα ποτό στο μαγαζί του κολλητού μου ήρθα. Μέχρι χτες ήταν και δικό σου μαγαζί, τουλάχιστον εγώ έτσι νόμιζα. Τέλος πάντων, δεν θέλω να σε αδικό κιόλας. Εγώ μπορώ να βάλα τα φράγκα, αλλά εσύ έβαλες ψυχή. Η δικιά σου μπάντα έφερε τον κόσμο. Χωρίς εσένα θα το είχα κλείσει προπολού. Γι' αυτό σου λέω. Μιας και το έστησες στο stage που το έστησες, γιατί δεν φέρνεις γκρουπάκια να το κάνεις φυτόριο για νέα ταλέντα? Γιατί εσείς παλιώσατε? Όχι ρε, δεν θέλω να πω αυτό. Ξέρω πολύ καλά, Τζεμ, τι θέλεις να πεις. Αλλά δεν θέλω να έχεις εδώ πέρα να μου πουλάς παραμύθια για να μου το κάνεις καλύτερο. Γιατί δεν είναι. Κολλητέ, δεν θέλω να... Μη με ξαναπείς έτσι, σε παρακαλώ. Γιατί? Γιατί αυτό το δικαίωμα το έχασες. Πάρε τις βάσεις και φύγε. Ρε Θεό... Τώρα θα τις πάρεις τις βάσεις, θα σου βαλιάσω. Άκουσε με λίγο. Έλα τώρα, κάτσε λίγο ρε. Όπα, τσαμπουκάς. Κωνσταντίνε, κάτσε εδώ. Ρε εσύ, θα έχουμε θύματα. Ναι, έχουμε θύματα. Να πες καμιά μάπα να εκτονωθεί λίγο η κατάσταση. Μην ακατεύεσαι. Εντάξει, το κατάλαβα. Είσαι και σαν όλους τους άλλους. Δηλαδή? Αντί να χαρίσεις που τα φιλαράκια σου από το τίποτα γίνανε κάτι, ζηλεύεις. Γιατί δεν σπάστηκες που πήγαμε από το μαγαζάκι σου. Ζήλια είναι. Αλλά ένα σου λέω. Άλλοι προχωράνε και άλλοι μένουν στάσιμοι, Θεό. Από το κακό στο χειρότερο πάει η κατάσταση. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι να βοηθήσουμε. Ξέρεις τι λέει ο φίλος μας ο Καμί? Για πες. Μην περπατάς μπροστά μου, μπορεί να μην σε ακολουθήσω. Μην περπατάς πίσω μου, μπορεί να μην σε οδηγήσω. Απλώς περπάτα πλάι μου και γίνε φίλος μου. Καλό? Τέλειο. Η ζωή είναι ένα ποτάμι που κυλάει, που κυλάει και μας παίρνει και μας πάει και μας πάει και μας πάει. Ο χρόνος είναι ένα παιδί που γελάει, ναι γελάει και μας παίρνει και μας πάει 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 και μας πάει. Αν τυφλωθείς κοιτώντας μες στο φως, κοιτώντας μες στο φως, δεν πάει να πει πως είναι ο κόσμος σκοτεινός, πως είναι ο κόσμος σκοτεινός. Αν ξυπνήσεις και νιώσεις να σου λείπει κάτι, ψάξε να δεις μήπως είναι αγάπη.
Δεν κατάλαβα. Θα κοιμόμαστε χώρια τώρα? Όχι. Κοιμώσου και δεν ήθελα να σε ξυπνήσω. Η πρώτη φορά θα είναι. Αν υποψιαστώ ότι μου κρατάς μούτρα ενώ εσύ έχεις όλο το φταίξιμο. Ωρέλη, γκρινιά πρωί-πρωί. Γκρινιά. Ούτε ένα φιλί, ούτε μια καλιά, τίποτα. Πρόλαβα, μωρέ, αφού μ' άρπαξε από τα μούτρα. Το συνεχίζεις? Με βλέπεις ότι είμαι έτοιμη να διαλυθώ και εσύ το συνεχίζεις? Έλα να σου δώσω μια αγκαλίτσα, ένα φυλάκι. Όχι, δεν θέλω χάρες. Να πας μέσα στην κόρη σου, που είναι μικρή και δεν καταλαβαίνει. Γιατί άμα καταλάβαινε, θα στάχωνε κι αυτή. Κανείς δεν σε πιάνει από πουθενά, Οι κρέμες είναι μέσα στο ψυγείο. Να τις δώσεις από την καφέ, όχι από την πράσινη. Τι καφέ και πράσινη κρέμα, εγώ σε μια ωρίτσα φεύγω. Εγώ φεύγω τώρα. Έλλη, μην κάνεις πλακίτσα. Εγώ να υπογράψω συμβόλαιο. Κι εγώ έχω μάθημα. Να πας με την κόρη σου να υπογράψεις το συμβόλαιο. Και πρόσεξε, διάβασε το προσεκτικά. Μην βάλεις την υπογραφή σου κάπου δεν πρέπει. Μη σε πιάσουν στον ύπνο. Ερμηνουλά, να κάνουμε μια γκάλιτσα τον κύριο που θα μας κάνει famous. Όχι, δεν χρειάζεται. Και μην το πιέζεις το παιδί. Ερμίνα, είπαμε. Ωραίο όνομα και ελληνικότατο, οφείλω να πω. Τζέμ Ανατολίτης, αλλά στις γυναίκες δεν φέρνεις αντίρρηση, Εντάξει, ας μην μου άρεσε το όνομα και δεν θα την άφηνα. Καλά, όπως νομίζεις. Καφεδάκι, γάλα, σε μπιμπερό. Έχουμε πιει το γαλατάκι μας και καφεδάκι. Ωραία, λοιπόν. Αφού είμαστε πλήρεις, σε παρακαλώ, πρόσεξε να μην βγάλει μικρή γουλίτσα πάνω στο συμβόλαιο. Αυτό το συμβόλαιο. Αγχώθηκα. Γιατί? Μήπως δεν με πιστεύεσαι? Όχι. Απλά πρώτη φορά έρχομαι αντιμέτωπος με ένα συμβόλαιο. Αντιμέτωπος? Το συμβόλαιο δεν είναι εχθρός σου, φίλος σου είναι. Σε προστατεύει, σε διασφαλίζει, σε προστατεύει από τις κακοτοπιές και όλα αυτά. Μόνο με μια υπογραφή. Για την ακρίβεια, σε παρακαλώ, μονογραφή σε κάθε σελίδα και υπογραφή στο τέλος. Πρόσεξε πού θα βάλεις την υπογραφή σου. Διάβασέ το προσεκτικά. Τι σκέφτεσαι? Μη σε πιάσεις τον ύπνο. Δεν το διαβάσω πρώτα. Αφού τα πάμε, τι να διαβάσεις? Ναι, αλλά μην ξέρω τι υπογράφω. Τζεμ, με προσβάλλεις. Τι εννοείς, ότι άλλα σου είπα και άλλα έγραψα στο συμβόλαιο? Όχι. Τότε τι κόλπα είναι αυτά? Να το διαβάσω, να δω τι γράφει κτλ. Άστο. Τι άστο? Το μετάνιωσα, ρε παιδί μου, άστο. Όχι, κάτσε, δεν ήθελα να σε προσβάλλω. Πού να ήθελες να με προσβάλλεις κιόλας, δηλαδή? Άκου, Τζεμ. Εγώ είχα ελπίδες και για σένα και για την μπάντα σου, αλλά έτσι είναι αυτή η δουλειά. Άλλες φορές κάτι κάθεται, άλλες όχι. Κρίμα πάντως. Γιατί μαζί θα κάναμε μεγάλα πράγματα. Έφυγα! Όχι, έφυγα! Θα κάνουμε μεγάλα πράγματα. Θα κάνουμε μόνο λίγο σιλοτέιπ θέλει. Μόνο λίγο σιλοτέιπ. Κάτσε. Λοιπόν, άκου. Τζεμ. Είσαι ωραίο τυπάκι. Καλλιτέχνης, σε συμπαθώ. Αλλά πρώτα θα πρέπει να μάθεις πώς να φέρεσαι σε αυτούς που σε νοιάζονται. Ναι, έχεις δίκιο. Έχεις δίκιο και είσαι ο πρώτος που πίστεψε στη δυναμική αυτής της μπάντας. Έχεις δεύτερο. Ωραία. Μονογραφή και υπογραφή στο τέλος. Μην βιάζεσαι. Πάρε το χρόνο σου. Ναι. Επιτυχίες. Μόνο επιτυχίες θα κάνουμε μαζί. Αλλά μην βιάζεσαι. Λάου πάνε αυτά τα πράγματα. Δεν τα ακονομάσαι έτσι με την πρώτη. Θέλει ένα ταλέντο να κρατάς το κοινό σου σε εγρήγορση, να μπορείς να εξελίσσεσαι, να ανανεώνεσαι σαν καλλιτέχνης. Αλλιώς, ξόφλησες. Στις επιτυχίες. Στις επιτυχίες. Και να σου πω, πες και στα παιδιά να περάσουν από εδώ το απόγευμα να βάλουν και αυτοί υπογραφές. Θα τους πω. Ο μπαμπάς. Τι υπόγραψε ο μπαμπάς? Συμβόλαιο για το πρώτο του συντάκι. Τζεμ, αν θέλεις μόνο μια φιλική συμβουλή. Ναι. Ξέρω ότι υπεραγαπάς την κόρη σου. Αλλά αν θες, μην εμφανίζεσαι συνέχεια μαζί της. Γιατί? Γιατί? Θα ξενερώσει το κοινό με αυτή την εικόνα του παπάκα. Ναι, αλλά με τον ανούρισμα έγινε χαμός. Άλλο ένα τραγούδι στο YouTube, άλλο να σε βλέπουν όλη μέρα μαζί της. Εδώ ξενερώνω εγώ. Δεν θα ξενερώνουν τα κοριτσάκια που σκίζονται για πάρτι σου. Τι είπαμε? Όχι. Αντιρρήσεις. Όχι αντιρρήσεις.
Ξέρεις τι θα ήθελα τώρα? Τι? Ένα κομμάτι κέικ, ένα χυμό πορτοκάλι και ένα καυτό κρουασάν με τη σοκολάτα να λιώνει από μέσα. Η επιθυμία σου διαταγή. Τι? Όντως, θα φέρεις? Καλά, θέλει το μωράκι μου κρουασάν και θα του φέρω. Και καφέ θα σου φέρω, και χυμό θα σου φέρω, και ό,τι θέλεις θα σου φέρω. Θα μου φέρεις και κάτι αλμυρό? Αλμυρό θέλεις? Τυροπιτουλά? Θα σου φέρω. Και ένα μιλξέικ φράουλα, Και ό,τι άλλο χρειαστείς, Κωνσταντίνος. Μάνα, τι κάνεις εδώ? Σου έφερα πλημμένα ρούχα. Έχω πλημμένα ρούχα, δεν χρειαζόταν. Τώρα τα έφερα, δεν τα ξαναπάρω πίσω. Ωραία, φέρνα τα πάω πάνω. Ευχαριστώ. Γεια. Γιατί δεν είσαι σχολείο? Να, εκεί πήγαινα και με καθυστερείς. Άντε, πήγαινε. Τι έχεις, αγόρι μου? Κομμένο σε βλέπω. Τίποτα δεν έχω. Όλα καλά. Άντε, φύγε. Πού είναι η τσάντα σου? Άσε μας, μάνα, με την τσάντα. Μωρό, έρχεται η μάνα μου. Δεν ξέρω τι θα κάνεις, έκανα ό,τι μπορούσα. Τι? Γιάννη, ασχολήσου με τα δημοτικά σου συμβούλια. Εσύ και τον Κωνσταντίνο σε μένα. Γιατί σε τουμπάρει, καλέ μου. Έχει βρει τα κουμπιά σου και σε παίζει. Ναι, όχι, δεν θα ηρεμήσω. Άκουσε και να νομίζει ότι εγώ θα χάψω αυτό με τη μικρή. Δεν είναι ο τύπος του. Και δεύτερον, φαινόταν ότι ήταν στημένο. Έτσι ξαφνικά εμφανίζεται μια ευθυμία από το πουθενά και κρέμεται πάνω του. Έλα, δεν θα το αναλύσω άλλο. Σ' αφήνω. Καλά, τώρα μην κάνεις έτσι. Στο σχολείο σε έγραψα, δεν σε έταξα σε μοναστήρι. Το τι θέλω εγώ και τι δεν θέλω δεν έχει σημασία, έτσι. Όχι, μικρή μου, λυπάμαι. Ενηλικιώσου πρώτα και το συζητάμε. Ναι. Ποιος? Ναι, έλα. Πότε? Τώρα. Καλά, θα προσπαθήσω. Καλά, ντε. Μπορώ να πάω μια βόλτα? Φυσικά. Τώρα πια εσύ θα ορίζεις το πρόγραμμά σου. Τις βόλτες σου, το διαβασμά σου, την ξεκουρασή σου. Στο πλαίσιο φυσικά που επιτρέπεται για ένα 15χρονο κορίτσι. Και ποιος αποφασίζει αυτά τα πλαίσια? Εγώ φυσικά. Πάρα πολύ ωραία. Εγώ θα αποφασίζω το πρόγραμμά μου, αλλά στα πλαίσια που θες εσύ. Πέροχα. Η ζωή είναι άδικη, τι να κάνουμε. Και φύγε πριν το μετανιώσω. Γιατί έχεις να διαβάσεις μαθηματικά με την αδερφή μου. Και αυτή δεν είναι μαλακιά σαν και εμένα. Δεν το έχει σε τίποτα να σε αρπάξει από το μαλλί και να σε φέρει 5 σβούρες. Τέτοια έλεγε στα παιδιά. Γι' αυτό φοβόντουσαν όποτε ερχόμουν στο σπίτι. Μπα, αποφάσισες να μας μιλήσεις. Έλα, Μύρτιλο, σταμάτα πια, παράτατα. Εγώ. Εσύ μου τάχωσες ότι παίρνω το μέρος του Στέφανου και... Ήταν πολύ άδικο αυτό. Το ξέρω. Εγώ χάρηκα που ήρθε εδώ η αδερφή μου να μείνει μαζί μας. Χάρηκα πάρα πολύ. Και εσύ? Έλα, σταμάτα τώρα, το ξέρω, σου φέρθηκα άδικα. Αγκαλιά. Καλέ, πάρε με μια αγκαλιά ζεστή, σφιχτή, να με συχαίνεσαι. Επιτέλους, δεν θα αντέχα άλλη μια μέρα να μην μιλάμε. Μα είναι δυνατόν? Είπε το μόμολο 5 βλακίες και είναι όλη η οικογένεια τσακωμένη. Είναι πολύ βαρύ το κλίμα. Πρέπει κάτι να κάνουμε, να το ελαφρύνουμε. Το έχω. Φαγοπότη. Παλιό κλασικό κόλπο συμφιλίωσης. Ναι. Αχ, αλλά πού να πάμε σε κινέζικο, σε ινδικό, σε φαλάφελ. Καλέ, σιγά μην πάμε για κοψίδια. Εντός της εστίας. Πώς θα φτιάξει οικογενειακή κατάσταση εκτός της εστίας? Ναι, εντάξει, έχεις δίκιο. Αλλά εγώ δεν θέλω να βάλω πάλι την τηλέ και την μπάχαρα να μαγειρέψουνε. Καλέ, εγώ. Σερπαντίνα.
Έχω γίνει εξπέρ. Έλα. Ναι, ένα θα σου πω. Στο χωριό, τη μισή μέρα άπλωνα το κορμί μου στα στάχια, έτσι να λιάζεται να το βλέπει ο Στέφανος, και την άλλη μισή άπλωνα τραχανά και τον έφτιαχνα και με τρούφα, γιατί σκατόγρια είχε γαστρονομικές απαιτήσεις, Μιχέσο. Σ' αγαπώ κι εγώ. Ναι, τέλεια. Ωραία, τέλεια. Λοιπόν, πρέπει να σκορπίσουμε, παιδιά, αποδεικτικά στοιχεία παντού. Ωραία, τέλος τώρα με τις φωτογραφίες. Γδυθείτε. Τι λες, Κατερίνα? Τι. Γδυθείτε και αγκαλιαστείτε. Είναι τρελή. Παιδιά, αφήστε τώρα τις ντροπές, δεν χρειάζεται να τα βγάλετε και όλα. Λοιπόν, έχει χοντρίνει το παιχνιδάκι και εγώ λέω να τη. Κάτσε, σε πληρώνω. Κατερίνα, έχεις ξεφύγει. Ξεκόλα. Κωνσταντίνε, πρέπει η μαμά σου να πιστέψει ότι είναι αλήθεια. Αλλιώς δεν μπορούμε να είμαστε μαζί. Έλα, τουλάχιστον αγκαλιαστείτε. Σφιχτά, ερωτικά και τρυφερά. Έτσι, πολύ ωραία, μείνετε. Για πόσο? Για ώρες, μέρες, εβδομάδες, δεν με νοιάζει. Μέχρι να σας πετύχει έτσι η μάνα σου. Εντάξει. Μείνετε. Ακίνητη. Ζέστη όμως. Και θα πιαστούμε κιόλας. Ναι, είναι άβολη φάση. Και γενικά μαλακία όλο αυτό που παίχτηκε. Ναι, και βασικά πώς εξελίχθηκε έτσι? Εγώ για πλάκα είπα ανέρεση. Κοίτα, πέρα από αυτά που λέει η Κατερίνα, αν θες να την κάνεις, φύγε, no problem. Λέω να κάτσω λίγο ακόμα. Αν δεν σε πειράζει δηλαδή. Όχι, δεν με πειράζει. Γιατί άμα πάω σπίτι θα με βάλει και Μυρτώ να διαβάσω. Τι να διαβάσεις? Με έγραψε σχολείο. Έλα. Σε ποιο? Εδώ στο δικό μας? Ναι. Θα είμαστε μαθητές, το ξέρεις. Αλήθεια. Πόπο μου το έφτιαξες λίγο γιατί είχα αρχίσει να φρικάρω τελείως. Μπορούμε να διαβάζουμε και μαζί αν θέλεις. Πού είσαι αδύναμη? Βασικά σε όλα, αλλά κυρίως μαθηματικά, φυσική, χημεία. Αυτά τα έχω για πλάκα. Αλήθεια, θα με βοηθήσεις? Εννοείται, σε ό,τι θέλεις. Αχ, σούπερ. Ευχαριστώ. Άντε να καθίσουμε να τελειώνουμε. Περιμένουμε κανέναν? Την Ευθυμία, αλίμονο. Θέλει να σου θυμίσω πόσες Όχι. Να μην τη θυμίσεις τίποτα. Αφήστε τώρα τα flashback. Σημασία έχει το τώρα. Το σήμερα που είμαστε όλοι εδώ μαζί αγαπημένοι, Ναι, συμφωνώ. Οπότε ας σερβιριστούμε σιγά σιγά και θα έρθει και η Ευθυμία. Ναι, άντε φάτε, σπαρταράνια στα εκεί. Sorry, έμπλεξα. Κάτσε τώρα και θα μου πεις μετά για τον μπλέξιμό σου. Συγγνώμη να ρωτήσω κάτι. Υπάρχει λόγος που γίνεται αυτό το τραπέζι? Γιορτάζουμε κάτι? Ναι, γιατί ήρθαμε και με άδεια χέρια. Καλά, η γεμάτη καρδιά μετράει, μπαχάρ μου. Αρκεί να μην είναι ξέχυλη. Το θέμα είναι, Αλέξανδρε, ότι είμαστε όλοι πολύ φορτισμένοι τον τελευταίο καιρό και σκεφτήκαμε ότι αυτό το τραπέζι είναι μια πολύ καλή ευκαιρία για να χαλαρώσουμε όλοι. Και από ό,τι φαίνεται φορτιστήκαμε άνευ λόγου και αιτίας. Όχι. Να σου απαριθμίσω τους λόγους. Και τις αιτίες. Δεν το κόβουμε τώρα? Βέβαια, δεν μας συμφέρει, έτζεμ. Μήπως θέλετε, παιδιά, να μιλήσουμε ξεκάθαρα, έξω από τα δόντια? Δεν ήρθε, τι κάνεις τώρα? Τι κάνει, Ντίνα μου, ό,τι κάνει πάντα, του κεφαλιού της. Εσύ φταίς που την αφήνεις και σε χορεύεις στο ταψί τόσα χρόνια. Ναι, ρε Αλή, εγώ φταίω που είμαι μαλθακός και αφήνω τη γυναίκα μου και τα παιδιά μου να με χορεύουν στο ταψί. Ικανοποιήθηκες τώρα? Ωραία ιδέα είχατε με το τραπέζι συμφιλίωσης. Άφερη. Στο γλέντι του τσακωμού να μην με καλέσετε. Πάμε να φύγουμε. Όχι, εμείς θα φύγουμε. Το παρεάκι μπορεί και χωρίς εμένα. Ρε παιδιά, τόσο κόπο έκανα. Έλα, Μωρεντίνα, πότε δώσανε σημασία στους κόπους μας, στις θυσίες μας? Ποτέ! Σταματήστε πια! Αν είναι έτσι οικογένειες, καλύτερα να γυρίσω στο ίδρυμα. Έλα εδώ, Ευθύμη, έλα εδώ. Κάτσε. Κι όμως έτσι είναι οι οικογένειες. Με τα καλά τους και με τα κακά τους. Και με τις χαρές τους και με τις λύπες τους. Εκείνο που έχει σημασία είναι να το ζουν όλοι μαζί. Και να το ζουν έντονα. Με ένα σώμα. Μια ψυχή. Έλλη. Πώς γίνεται στο τέλος να είμαι εγώ αυτή που πάντα υποχωρεί? Εγώ, η σκύλα, η εγωίστρια, η πεισματάρα. Σε αυτή τη ζωή είναι να μην σου βγει το όνομα.